Πριν πεις ναι σε ένα χειρουργείο βουβονοκύλης ή κύλης, καλό είναι να πάρεις μια δεύτερη γνώμη. Η δεύτερη γνώμη δεν συνεπάγεται ότι δεν έχουμε εμπιστοσύνη στον γιατρό. Αν σου είπαν ότι έχεις βουβονοκύλη ή κύλη και πρέπει να χειρουργηθείς, πάρε μια δεύτερη γνώμη, γιατί δεν είναι όλες οι κύλες για το ίδιο χειρουργείο. Άλλο είναι ότι έχω μια μικρή βουβονοκύλη ή κύλη, την οποία την παρακολουθούμε. Άλλο είναι μια μεγάλη κύλη που σε περιορίζει, πονάει και ενοχλεί την καθημερινότητά σου. Και άλλο είναι μια μεγάλη κύλη με συμπτωματολογία να μην ανατάσσεται, να πονάει πάρα πολύ, μπορεί να έχει και πυρετό και να χρειάζεται άμεση αντιμετώπιση. Επίσης, για κανένα λόγο δεν είναι όλες οι τεχνικές ίδιες. Υπάρχουν πολλών ειδών τεχνικές, οι οποίες αναλογούν στον κάθε ασθενή και στο κάθε πρόβλημα. Αναλόγως λοιπόν το σωματότυπο, το ιστορικό του ασθενούς, το αν έχει μεγάλη ή μικρή κύλη, εκεί πέρα επιλέγουμε και μία συγκεκριμένη τεχνική. Μην υποτιμάμε τις ανοιχτές, μην υποτιμάμε τις λαπαροσκοπικές, μην υποτιμάμε τα ρομπότ. Όλα μαζί έχουν γίνει για καλό. Άρα η δεύτερη γνώμη δεν είναι ταμπού. Είναι ένας τρόπος να επιλέξεις τον γιατρό σου, να πας στο χειρουργείο με σιγουριά.